Ακόμα μια πάρα πολύ σημαντική ενημέρωση όσον αφορά το Bitcoin και όλη την αγορά των κρυπτονομισμάτων. Πάρα πολύ θετικό το ότι η τιμή του Bitcoin έχει καταφέρει να σπάσει πάνω από 43.125 δολάρια. Έχω προειδοποιήσει όλη την ομάδα ότι πιστεύω να συνεχίσει η άνοδος της τιμής του Bitcoin. Αυτό που είχε συμβεί, αυτό το σπάσιμο είναι πάρα πολύ bullish για όσον αφορά το Bitcoin και όλη την αγορά των κρυπτονομισμάτων. Πιστεύω θα μπορούσε να δοκιμάσει ξανά αυτή την υποστήριξη από τις 43.125 δολάρια μέχρι 40.500 δολάρια και από αυτό το σημείο πιστεύω να συνεχίσει η άνοδος τουλάχιστον μέχρι τις 46 με 48.000 δολάρια. Είναι αυτός ο στόχος μου για το Bitcoin. Είχα δώσει το στόχο της 41.000 με 42.000 δολάρια, τον οποίο είχε φτάσει τις προηγούμενες ημέρες. Είχα προειδοποιήσει όλη την ομάδα εδώ και ένα τεράστιο χρονικό διάστημα ότι θα φτάσει αυτό το στόχο. Τώρα δίνω τον επόμενο μου στόχο της 46 με 48.000 δολάρια. Πιστεύω θα φτάσει πάρα πολύ σύντομα. Παρ' όλα αυτά θα μπορούσε να υπάρξει μία μικρή διόρθωση σε αυτή την υποστήριξη και να συνεχίσει η άνοδος για την τιμή του Bitcoin. Γι' αυτό να ενταχθείτε στο δωρεάν Telegram κανάλι. Αν υπάρξει κάτι επίγον στην αγορά, είναι ο μόνος τρόπος να μπορώ να καταφέρω να επικοινωνήσω μαζί σας την οποιαδήποτε στιγμή της ημέρας. Είναι εντελώς δωρεάν, δεν υπάρχει λόγος να μην ενταχθείτε. Αλλιώς θα πρέπει να περιμένετε όταν θα κάνω το επόμενο μου βίντεο στο YouTube, το οποίο μπορεί να πάρει και ημέρες. Γι' αυτό ενταχθείτε, είναι εντελώς δωρεάν. Ο σύνδεσμος βρίσκεται πιο κάτω από αυτό το βίντεο και στο description του βίντεο, αλλά και καρφιτσωμένο πιο κάτω στα σχόλια. Τώρα θα συνεχίσω με τα κρυπτονομίσματα τα οποία εσείς μου έχετε ζητήσει να αναλύσω στο προηγούμενο μου βίντεο. Ξεκινώντας τώρα με το Ethereum, παιδιά, πάρα πολύ σημαντικό να σας αναφέρω να μην ξεχάσετε να επιβραδεύσετε το βίντεο, κάνοντας like στο βίντεο, να γραφτείτε στο κανάλι μας, για να είστε πάντα πρώτοι εσείς που βλέπετε τις δικές μας προβλέψεις για τα κρυπτονομίσματα. Τώρα, Ethereum. Το Ethereum τώρα δοκιμάζει μια ισχυρή αντίσταση 2.304 δολάρια με 2.412 δολάρια. Ένα πολύ ισχυρό σημείο αντίστασης. Εγώ πιστεύω θα καταφέρει να γίνει το σπάσιμο πάνω από αυτήν την αντίσταση. Παρ' όλα αυτά θα μπορούσε να υπάρξει μία μικρή διόρθωση πριν το τελικό σπάσιμο πάνω από 2.412 δολάρια. Εγώ προσωπικά θα ήμουν λίγο προσεκτικός, μιας και τώρα βρίσκεται σε αντίσταση το Ethereum. Παρ' όλα αυτά πιστεύω να γίνει το σπάσιμο. Θα μπορούσε να υπάρξει μία μικρή διόρθωση πίσω μέχρι και 2.200 δολάρια και να συνεχίσει το σπάσιμο πάνω από τις 2.412 δολάρια. Και για το Ethereum, παιδιά, μην ξεχάσετε να επιβραδεύσετε το βίντεο, γιατί λαμβάνετε πάρα πολλές σημαντικές πληροφορίες για τα κρυπτονομίσματα, τις δικές μας προβλέψεις. Παιδιά, πιο κάτω στα σχόλια βάζετε ένα κρυπτονόμισμα. Λόγω περιορισμένου χρόνου δεν μπορώ να λύσω 2 και 3 κρυπτονομίσματα για κάθε άτομο. Μπορώ να λύσω ένα κρυπτονόμισμα. Γι' αυτό στα σχόλια να βάζετε ένα κρυπτονόμισμα που θέλετε να δώσω τη δική μου πρόβλεψη τιμής και ανάλυσης. Τώρα ξεκινώντας και με το Cardano. Το Cardano βρίσκεται στα 43 cent, 44 περίπου. Έχει κάνει τεράστια αύξηση πάνω από αυτή την υποστήριξη, πάνω από τα 40 cent. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Πιστεύω να συνεχίσει η άνοδος του Cardano. Το πρώτο σημείο που πιστεύω να φτάσει σε αντίσταση είναι τα 46 περίπου cent. Γύρω στα 45 με 46 cent είναι το επόμενο σημείο που πιστεύω να φτάσει το Cardano. Άρα ακόμα λίγο προσεκτική, μιας και πιστεύω θα μπορούσε να υπάρξει λίγη αντίσταση εδώ σε αυτή την αντίσταση, λίγη πίεση πωλήσεων. Θα μπορούσε να υπάρξει διόρθωση πίσω στα 43 cent και να συνεχίσει η άνοδος. Θα σας ενημερώσω αν υπάρξει κάτι επίκο στην αγορά, κάποια επίκουσα ανάλυση. Θα σας δώσω και στο δωρεάν Telegram κανάλι αν υπάρξει κάτι επίκο, γι' αυτό ενταχθείτε και στο δωρεάν Telegram κανάλι. Είναι ο μόνος τρόπος να μπορείτε να γνωρίζετε αν υπάρξει κάτι επίγον στην αγορά, τη δική μου πρόβλεψη. Ανεβάζω την οποιαδήποτε στιγμή της ημέρας, είτε απόγευμα είτε βράδυ. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να μπορέσω να επικοινωνήσω μαζί σας την οποιαδήποτε στιγμή, μόνο μέσα από το δωρεάν Telegram. Τώρα, XRP. Το XRP βρίσκεται στα 62 cent. Από ό,τι βλέπετε υπήρξε μια μεγάλη διόρθωση από το σημείο τα 72 cent. Είχα προειδοποιήσει όλη την ομάδα ότι είναι παγίδα, ότι θα υπάρξει διόρθωση και ακριβώς όπως έχω προβλέψει, η τιμή τώρα είχε κάνει διόρθωση μέχρι και τα 61 cent. Τώρα βρίσκεται μεταξύ αυτής της υποστήριξης 51 και 56 cent, γι' αυτό εγώ θα ήμουν λίγο προσεκτικός, γιατί θα μπορούσε να δοκιμάσει ξανά αυτή την υποστήριξη πριν συνεχίσει την άνοδο και αύξηση στην τιμή του XRP για να κάνει τελικό σπάσιμο πάνω από 67 με 70 cent, που πιστεύω να γίνει αυτό το σπάσιμο πάρα πολύ σύντομα.
Παρ' όλα αυτά, εγώ θα ήμουν λίγο προσεκτικός, μιας και θα μπορούσε να υπάρξει ακόμα μια μικρή διόρθωση σε αυτή την υποστήριξη πριν κάνει την τελική αύξηση το XRP. Τώρα, συνεχίζω με το επόμενο κρυπτονόμισμα, το Polkadot. Το Polkadot βρίσκεται στα $6. Υπήρξε επίσης μια σημαντική διόρθωση στην τιμή του Polkadot το τελευταίο χρονικό διάστημα. Από την τιμή που βρισκόταν $5.90 είχε φτάσει πίσω μέχρι τα $4.84. Σας είχα προειδοποιήσει από αυτήν την αντίσταση να είστε προσεκτικοί, μάλλον να υπάρξει διόρθωση. Βλέπετε, υπήρξε διόρθωση, είχε φτάσει μέχρι $4.80. Τώρα επέστρεψε πίσω στα $6. Ο στόχος μου για το Polkadot είναι τα $6.61 μέχρι $6.84. Αυτή η πράσινη, αυτή η κόκκινη αντίσταση που βλέπετε στη γραφική παράσταση. Πιστεύω να φτάσει πάρα πολύ σύντομα το Polkadot στα $6 με $6.84. Γι' αυτό να είστε προσεκτικοί. Τώρα έχει ξεκινήσει την άδοδο. Έχει ξεκινήσει την άδοδο πάνω από ένα ισχυρό σημείο υποστήριξης. Πιστεύω να υπάρξει μεγάλη πίεση αγορών. Αυτό πιστεύω να είναι η αρχή και ο στόχος είναι τα $6.82. Αυτό τώρα όσον αφορά το Polkadot. Συνεχίζω με το επόμενο κρυπτονόμισμα. Παιδιά, μην ξεχάσετε να επικρατεύσετε το βίντεο, κάνοντας like στο βίντεο, να γραφτείτε στο κανάλι μας για να μπορείτε να είστε εσείς πάντα πρώτοι που βλέπετε τις δικές μας προβλέψεις για τα κρυπτονομίσματα. Ενεργοποιώντας τις ειδοποιήσεις, θα λαμβάνετε ειδοποίηση όταν κάνω καινούριο βίντεο στο YouTube. Έτσι θα μπορείτε να βάζετε πάντα πρώτοι το δικό σας σχόλιο για να αναλύσω το δικό σας κρυπτονόμισμα. Γιατί πάντα παίρνω τα πρώτα σχόλια για να αναλύσω, για να είναι δίκαιο για όλους. Τώρα, Κάσπα. Το Κάσπα έχει κάνει μεγάλη αύξηση της τιμής από τα 0,04 cent, από αυτήν την υποστήριξη. Σας είχα ενημερώσει εδώ και ένα μεγάλο χρονικό διάστημα ότι θα συνεχίσει αυτή η άνοδος. Τώρα κινείται λίγο sidetrend το τελευταίο χρονικό διάστημα. Αυτό είναι ένα bull flag, είναι εντελώς bullish. Πιστεύω να συνεχίσει η άνοδος και για αυτό το κρυπτονόμισμα. Θα υπάρξει το Κάσπα σε πολύ πιο ψηλά επίπεδα, πιστεύω. Τώρα βρίσκεται σε υποστήριξη. Πιστεύω να συνεχίσει. Το πρώτο σημείο που θα βρει είναι τα γύρω τα 15 cent. Παρ' όλα αυτά πιστεύω να φτάσει σε πιο ψηλά επίπεδα, τουλάχιστον μέχρι 17 cent. Άρα ο επόμενος μου στόχος σε μένα θα ήταν περίπου 15 με 14 cent όσον αφορά βράχη πρόθεσμα για το Κάσπα. Αυτό όσον αφορά το Κάσπα. Συνεχίζουμε με το επόμενο κρυπτονόμισμα, το οποίο έχετε ζητήσει, Solana. Το Solana τώρα βρίσκεται στα $63.48. Επίσης συνεχίζει την άνοδο του το Solana. Υπήρχε επίσης ένα side trend για το Solana, ένα bullish flag. Πιστεύω θα συνεχίσει η άνοδος και του Solana. Βρίσκεται σε υποστήριξη $61.20, πάρα πολύ θετικό. Η τιμή του Solana θα φτάσει στα 75 με $80, πάρα πολύ σύντομα. Ο δικός μου προσωπικός στόχος είναι αυτή η αντίσταση, τα 75 με $80 για το Solana. Τώρα είναι σε υποστήριξη, πιστεύω να υπάρξει μεγάλη πίεση αγορών, είναι bullish αυτό που συμβαίνει τώρα, είναι ένα bullish flag και ο στόχος μου είναι περίπου $75-$81, το τόνισα αρκετές φορές, συναγνωρίζετε όλοι. Τώρα, Chainlink βρίσκεται στα $15.69, επίσης πάρα πολύ θετικό το ότι κρατάει πάνω από αυτή την υποστήριξη, κρατάει εδώ και ένα side trend το τελευταίο χρονικό διάστημα, πάρα πολύ bullish για το Chainlink. Βλέπετε προηγουμένως είχε δημιουργήσει ένα μικρό bullish flag εδώ και συνέχισε τώρα μεγαλύτερο bullish flag και πιστεύω να συνεχίσει η άνοδος. Ο στόχος μου για το Chainlink είναι τα $18.27 με $20.78, πάρα πολύ σύντομα. Βλέπω το Chainlink σε αυτήν την αντίσταση πάρα πολύ σύντομα, γι' αυτό να είστε όλοι προσεκτικοί. Αυτό όσον αφορά τα κρυπτονομίσματα σήμερα. Μην ξεχάσετε να επιβραδεύσετε το βίντεο, κάνοντας like στο βίντεο, να γραφτείτε στο κανάλι μας για να είστε εσείς πάντα οι πρώτοι που βλέπετε τις δικές μας προβλέψεις για τα κρυπτονομίσματα. Καλή συνέχεια!